πολιτισμό, με τις επιρροές που δέχεται από το εξωτερικό, βοηθά. Νομίζω εξελίσσεται. Προτιμώ το Πανεπιστήμιο της Κύπρου από οποιοδήποτε άλλο της Ευρώπης. Γιατί καταρχήν είναι ο τόπος μου, είμαι κοντά στους γονείς μου, στους φίλους μου. Εντάξει, μπορείς να κάνεις άλλους φίλους, αλλά είσαι πιο ελεύθερος. Προτιμώ το γιατί είναι στη γλώσσα μου τα μαθήματα. Είναι πιο εύκολο για μένα γιατί είναι αρκετά δύσκολα. Γενικά, το Πανεπιστήμιο Κύπρου έχει αρκετές απαιτήσεις και ειδικότερα ο κλάδος των μαθηματικών είναι αρκετά δύσκολος. Έτσι, αφιερώνω πολλές ώρες στα εργαστήρια του τμήματος μου, καθώς και ώρες διαβάσματος στις εστίες στο δωμάτιο μου. Το επίπεδο στο Πανεπιστήμιο Κύπρου είναι πάρα πολύ ψηλό και αναγνωρίζεται και στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Και έτσι θα μπορούσα να πάσα στιγμή όταν παγιάσω το πτυχίο μου να πάω στο εξωτερικό είτε για μεταπτυχιακό είτε για δουλειά. Φυσικά αυτό είναι κάτι που να το δώσω στο μέλλον. Θέλω να κάνω μάστερ στην επιχειρησιακή έρευνα, Operational Research, γιατί πιστεύω είναι ένας κλάδος που εντάξει, ίσως στην Κύπρο να μην είναι ανεπτυγμένος και δεν έχει ανεπτυχθεί ακόμα, αλλά πιστεύω σε κάποια φάση να αναπτυχθεί. Πράγμα που θα μου δώσει επάγγελμα το οποίο θα έχει καλό μισθό και θα μου εξασφαλίσει μια καλή ζωή τέλος πάντων. Η φοιτητική ζωή είναι πολύ ωραία. Μπορούμε, διασκεδάζουμε, βγαίνουμε έξω, συναντούμε παρέες, πηγαίνουμε στο σινεμά για καφέ. Μέσα στα διάμεσα διαβάζουμε και λίγο, οπότε χρειάζεται. Εντάξει, δεν μπορούσα να ήμουν φοιτήτρια για πάντα. Αυτά είναι αγαπημένα. Γενικά το να προσεγγίσεις μια κουβέντα στην Κύπρο δεν μπορεί να θεωρηθεί δύσκολο. Εντάξει, ίσως πιο δύσκολο από κάποιες άλλες χώρες, αλλά όχι δύσκολο. Γενικά οι Κύπριες, εντάξει, ιδιαίτερα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου δεν θα πω ότι οι κοπέλες είναι υψηλομύτες, δεν μιλούν. Φτάνει να έχεις τον τρόπο σου, όταν τις σέβεσαι θα σε σεβαστούν. Μπορείς εύκολα να κάνεις κάποια σχέση και αν σ' άρεσε κάποια κοπέλα να την πλησιάσεις με σωστόν τρόπο, δεν νομίζω να σου αρνηθεί. Εντάξει, σίγουρα όμως δεν σου προσφέρονται στο πιάτο. Αν μπορέσεις και τις βοηθήσεις και μπορέσεις και δείξεις τους τον πραγματικό σε αυτόν και τους αρέσει, ναι, θα βγεις για καφέ, θα πας για κλαμπ, θα περάσεις ωραία. Γενικά, εντάξει, εμένα συγκεκριμένα αρέσουν πολλοί οι Κύπριες σε θέμα νοοτροπίας, ζητησίματος. Νομίζω είναι από τις ίσως πιο γοητευτικές γυναίκες της Ευρώπης. Τώρα το θέμα είναι επιτυχία όσον αφορά τα δεδομένα της Κύπρου. Είναι υποκειμενικό κατ' εμένα. Η Κύπρος, είτε το θέλουμε είτε όχι, είναι μικρή. Οπότε με συγκεκριμένη προσπάθεια που πρέπει σίγουρα να υπάρχει, που μπορεί να καταβάλει κάποιος, φτάνει μέχρι ενός σημείου. Φτάνει να υπάρχει η διάθεση, το όραμα και να έχεις γύρω σου άτομα τα οποία μπορούν να σε βοηθήσουν σε κάθε στάδιο, δηλαδή να σε συμβουλεύσουν σωστά. Εάν ήμασταν σε ευρωπαϊκό επίπεδο, που τώρα αναγκαστικά με την παγκοσμιοποίηση της οικονομίας, δηλαδή μπαίνοντας στον κύκλο της Ευρώπης, τα μεγέθη έχουν αλλάξει,
αντιλαμβανόμαστε πόσο μικρή ή ασήμαντη είναι η επιτυχία στην Κύπρο ή τι ονομάζουμε επιτυχία. Δυστυχώς στην Κύπρο σήμερα παρουσιάζεται το φαινόμενο ότι η επιτυχία αντικατοπτρίζεται μέσω από αντικείμενα. Δηλαδή με το τι φοράς, τι οδηγάς, πού μένεις κτλ. Η επιτυχία κατ' εμένα είναι καθαρά προσωπικό θέμα. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι το οποίο το νιώθεις εσύ κάθε πρωί που ξυπνάς. Νιώθεις καλά με τον εαυτό σου ότι προσφέρω κάτι. Θα ήθελα πάρα πολλά να έχω και προσωπικούς στόχους. Σε κάποια φάση στη ζωή μου είχα και προσωπικούς στόχους. Σήμερα επικεντρώνονται επιτοπλίστων σε επαγγελματική καταξίωση, στο να μεγαλώσει η εταιρεία, στο να φτάσω σε κάποια φάση η εταιρεία να δουλεύει από μόνη της, εάν είναι ποτέ το δυνατόν. Οπότε να χαλαρώσω εγώ και να είμαι σε μια πιο καλύτερη φάση από πλευράς προσωπικής ζωής. Η εταιρεία θα ήθελα να μεγαλώσει, θα ήθελα να μπει στο χρηματιστήριο, θα ήθελα να φτάσει σε ένα σημείο που να μην έχω τα άχη της δουλειάς, οπότε να μπορώ να δημιουργήσω μια αλφα προσωπική ζωή. Σε προσωπικό επίπεδο, η στόχη μου είναι σε κάποια φάση να δημιουργήσω οικογένεια. Θεωρώ ότι ο σκοπός του ανθρώπου που έρχεται ενώ στον κόσμο είναι για να κάνει οικογένεια, δηλαδή να αφήσει κάτι πίσω του που πλευράς οικογενειακής κατάστασης, να αφήσει τα μωρά του και να τους μεταδώσει τις σκέψεις του, τις αρχές του, να τα κάνει όπως θέλει ο ίδιος. Παρόλο που είναι καθαρά εγωιστικό τούτο το concept, η άποψη ότι τα μωρά ή τα παιδιά σου τα δημιουργείς εσύ όπως θέλεις, υπάρχουν κάποια πράγματα που θα ήθελα να τους μεταδώσω εγώ σαν άτομο παρακάτω. Πιστεύω ότι τώρα σαν Ευρωπαίοι πολίτες πια, οι Κύπροι, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να μάθουμε, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να εκμεταλλευτούμε. Πιστεύω ότι μπορούμε, γιατί σαν λαός έχουμε πάρα πολλά προτερήματα, αλλά έχουμε και ελαττώματα. Θα έλεγα σε όλο τον κόσμο, ταξιδέψτε. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος στη ζωή του, να ταξιδέψει. Να δει άλλες χώρες, άλλο κόσμο. Πιστεύω είναι το πιο σημαντικό πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος άνθρωπος στη ζωή του, να μπορέσει να έχει αυτή την ευχέρεια να ταξιδέψει. Ευρώπη, είναι η φάση που πιστεύω ότι πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί, οι πλήστοι, δεν κατέχουν τίποτε που είναι Ευρώπη και που την έννοια τους, άσχετα από λαλό θέλουν να γίνουν Ευρωπαίοι το έναν το άλλο, εγώ πιστεύω η ζωή τους είναι στην πατρίδα τους και πρέπει να δούμε στην πατρίδα τους να μπορούν να κάνουν. Δεν πιστεύω να μπορεί να βοηθήσει κάτι η Ευρώπη, ούτε πιστεύω να αλλάξει η κουλτούρα.